Κυρίες και κύριοι, χαίρετε και χρόνια πολλά. 5η 30 Δεκεμβρίου, λίγες μόλις ώρες πριν από το τέλος του χρόνου, να δούμε πώς διαμορφώνεται ως αυτή την ώρα η ειδησιογραφία. Νέα στοιχεία που αποκαλύπτονται διαρκώς στην φρικιαστική υπόθεση με τους σατανιστές αναδεικνύουν τις σκοτεινές παραμέτρους του κυκλώματος. Απόψε αποκαλύφθηκε ο χώρος τελετών μαύρης μαγείας σε ένα παλιό κελάρι στην Παιανία. Στην περιοχή Παπαγγελάκη Μπούρα, στην Παιανία, οι αστυνομικοί της ασφάλειας έμειναν άναυδοι όταν ύστερα από αποκάλυψη ιδιωτικού τηλεοπτικού καναλιού βρέθηκαν μπροστά σε εκατοντάδες κέρινα ομοιώματα ανθρώπων. Αυτός που κάνει τη φωτογραφία, το παλιό κελάρι είχε μετατραπεί σε άντρο τελετών μαύρης μαγείας. Από ό,τι κοίταξα εγώ ίδιος και γράφουν και κάτι ημερομηνίες επάνω, βλέπω φρέσκα πράγματα. Δηλαδή τη τελευταία χρονιά δεν φαντάζομαι να είναι πιο πριν. Τα περισσότερα κέρινα ομοιώματα ήταν γεμάτα με καρφίτσες, ενώ γύρω τους υπήρχε μια κόκκινη ή μια μαύρη κορδέλα. Στο πίσω μέρος μάλιστα υπήρχε η φωτογραφία του υποψήφιου θύματος. Μένω εδώ κοντά, 100 μέτρα απέναντι τη σπηλιά. Δεν είχαμε καταλάβει ότι υπάρχει αυτή η τρύπα εδώ πέρα. Το χώμα ήταν φρεσκοσκαμένο, ενώ ολόγυρα υπήρχαν τρύπες που μαρτυρούσαν ότι οι σατανιστές είχαν τοποθετήσει κεριά για κάποια τελετή. Οι αξιωματικοί του τμήματος εγκλημάτων καταζωής της ασφάλειας μάζεψαν ένα προς ένα τα ομοιώματα με τις φωτογραφίες και τα μετέφεραν για διερεύνηση. Ίσως με την έρευνα αποκαλυφθούν και νέα στοιχεία για τη δράση των σατανιστών. Ένα 24ωρο μετά την αποκάλυψη του κυκλώματος των σατανιστών, οι εγκέφαλοι του άρχισαν να αλληλοκατηγορούνται για να δικαιολογήσουν τις πράξεις τους. Ο Χαράλαμπος Ζάβρας, το τέταρτο εμπλεκόμενο άτομο, μεταφέρθηκε από την Πάτρα στην Αθήνα και παραπέμπεται σήμερα στο 19ο τακτικό ανακριτή. Την πλάτη του γύρισε στις κάμερες ο αρχισατανιστής. Ρίχνει τις ευθύνες στον υπαρχηγό του. Ποιος τις σκότωσε? Και την άλλη λέτε ότι τη σκότωσε ο Δημητρογάλης. Ο Δημητρογάλης όμως λέει ότι εσείς είστε ο εγκέφαλος. Έγιναν κι άλλες δολοφονίες κι άλλων γυναικών? Πιστεύω ότι εξυπηρετούσε τις ανομαλίες του. Ο καθένας θα πληρώσει για αυτό που έκανε. Εσύ τι έχεις κάνει? Τα έχω πει όλα στην αστυνομία, ομολόγησα. Μόνος μου ειδοποίησα και άλλα παιδιά που οι οποίοι ήταν αγωγημένοι να μην ξαναρθούν σε επαφή με αυτόν τον τύπο. Τι υπόγραψε συμβόλαιο? Ναι, και όμως. Ναι, το φόνο δεν μπορείς να τον αποφύγεις. Τότε να κάνεις σχέση με κάποιον όμως μπορείς να πεις όχι. Και όμως δεν μπορούσα να πω όχι. 20 στρατολογημένα μέλη, τα περισσότερα ανήλικα κορίτσια αριθμούσε η ομάδα των σατανιστών της Παλίνης, εγκέφαλος της οποίας ήταν ο ναύτης Μάκης Κατσούλας. Είχαν φτάσει και στις περιπτώσεις να πούν ότι θα πάθει κακό η οικογένειά σου ή εσύ. Εκτός από τους Κατσούλα, Δημητροκάλη και την 18χρονη Μαριέτη, στην ανατριχιαστική υπόθεση εμπλέκεται και ο 19χρονος στρατιώτης Χαράλαμπος Ζαβράς, ο οποίος προμήθευσε χειροπέδες, αεροβόλο πιστόλι και μια ψεύτικη ταυτότητα αστυνομικού στον Κατσούλα. Ο πελάτης μου ο Δημητροκάλης, από το Μάιο που κατετάξει στο στρατό, κατάλαβε το τραγικό του σφάλμα και μετάνιωσε. Οι δύο σατανιστές είχαν αποφασίσει να θυσιάσουν άλλη μια κοπέλα. Την τελευταία στιγμή όμως, και ενώ είχαν επιλέξει το χώρο στον οποίο θα γινόταν η θυσία, η Μαριέτη κατάφερε να τους μεταπίσει. Μια δεύτερη κοπέλα, την Μαρία, σχεδίαζαν οι δύο σατανιστές να τη θυσιάσουν στην περιοχή της Θήβας και τις δύο τις είχαν μοιήσει στις τελετές μαύρης μαγείας. Όταν κάνεις μια τελετή, πλέον δεν ελέγχεις τον εαυτό σου. Και κάνεις πράγματα που δεν μπορεί να το κάνεις. Εγώ αν είχα ένα τέτοιο παιδί στην Κενή, θα τον είχα σκοτώσει με τα ίδια μου τα χέρια. Εδώ στη θέση Σέση Κοροπίου, όπου οι σατανιστές είχαν σκοτώσει τη 15χρονη μαθήτρια, η αστυνομία βρήκε ένα κομμάτι από σχολικό θρανείο, ένα περιλέμιο σκύλου και μια βάση κεριού. Όλα τα ευρήματα συνθέτουν το φρικτό σκηνικό του θανάτου της 15χρονης Θεοδόρας Σιροπούλου. Οι περιπτώσεις πολλών εξαφανισμένων γυναικών ερευνώνται για να διαπιστωθεί αν έχουν πέσει θύματα της ομάδας σατανιστών. Στα οικονομικά τώρα. Φθηνότερα τα δάνεια από την πρώτη του έτους μετά τη μείωση των επιτοκίων χορηγήσεων κατά μία μονάδα. Στη σύσκεψη των